Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Ο Πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου θα επισκεφθεί τη Λαοκρατική Γερμανία στις 23 Ιανουαρίου μετά την λήξη της συνάντησης κορυφής των 6 στη Στοκχόλμη που θα γίνει από τις 20 ως τις 22 του μηνός. Ο κ. Παπανδρέου στο Βερολίνο θα συναντηθεί με τον πρόεδρο της Λαοκρατικής Γερμανίας, Ερικ Χόνεκερ, και θα συζητήσουν θέματα ειρήνης και εφοπλισμού. Σήμερα ο πρέσβης της Λαοκρατικής Γερμανίας στην Αθήνα επέδωσε στον Πρωθυπουργό προσωπικό μήνυμα του κ. Χόνεκερ. Ισχύουν και το 24ωρο που άρχισε τα περιοριστικά μέτρα στην κυκλοφορία των αυτοκινήτων στην Αθήνα. Από τις 7 το πρωί ως τις 8 το βράδυ κυκλοφορούν στον εσωτερικό δακτύλιο τα ιδιωτική χρήση αυτοκίνητα και τα ταξί που έχουν μόνο αριθμό κυκλοφορίας. Επαναλαμβάνουμε, από τις 7 το πρωί ως τις 8 το βράδυ κυκλοφορούν τα αυτοκίνητα που έχουν μόνο αριθμό κυκλοφορίας. Η άμεση αποκατάσταση της ενότητας και της έκφρασης όλων των τάσεων στη Γενική Συνομοσπονδία Εργατών Ελλάδας, η προώθηση του ενωτικού συνεδρίου της και η κατάργηση του άρθρου 69 του αστικού κώδικα που επιτρέπει δικαστικές παρεμβάσεις στα σωματεία είναι τα κρίσιμα ζητήματα στα οποία πρέπει να απαντήσει το συνδικαλιστικό κίνημα, τονίζει στη σημερινή του ανακοίνωση στο εκτελεστικό γραφείο του ΠΑΣΟΚ. Ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης και υπουργός Εθνικής Άμυνας Γιάννης Καραλαμπόπουλος, στο πρωτοχρονιάτικο μήνυμά του προς τους άνδρες και τις γυναίκες που υπηρετούν στις ένοπλες δυνάμεις, τους αξιωματικούς, τους υπαξιωματικούς και τους οπλίτες, εκφράζει αισιοδοξία για τον καινούριο χρόνο και την ελπίδα ότι θα επικρατήσει ειρήνη σε όλο τον κόσμο και ιδιαίτερα στην ευαίσθητη περιοχή μας. Ο κ. Καραλαμπόπουλος στο μήνυμά του αναφέρεται σε όσα έγιναν το 87, την αναδιοργάνωση των επιτελείων, τη βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης και τον εξοπλισμό των ενόπλων δυνάμεων, τονίζει ότι στην κρίση του Μαρτίου αποδείχθηκε η ετοιμότητα το αξιόμαχο όλων όσων υπηρετούν και η αφοσίωσή τους στην πατρίδα και καταλήγει καλώντας τους στρατευμένους να συνεχίσουν το έργο της διασφάλισης της ειρήνης, πιστή στο Σύνταγμα και τη λαϊκή κυριαρχία. Συνεδρίασε σήμερα το Κυβερνητικό Συμβούλιο και ασχολήθηκε με την πορεία των επενδύσεων στον αγροτικό τομέα. Από την 1η Ιανουαρίου αυξάνεται η αγροτική σύνταξη κατά 1.500 δραχμές. Η αύξηση του Ιανουαρίου θα καταβληθεί μαζί με την αυξημένη σύνταξη του Φεβρουαρίου. Το Υπουργείο Μεταφορών και Επικοινωνιών, σε ανακοίνωσή του που αναφέρεται σε αναμεταδόσεις δορυφορικών τηλεοπτικών προγραμμάτων από μη κρατικούς σταθμούς, τονίζει ότι στις παραμεθόριες περιοχές υπάρχει πρόβλημα συντονισμού με τις γειτονικές χώρες και στην περίπτωση της Κομωτινής θα μπορούσε να εκτεθεί διεθνώς η χώρα μας. Ακόμη σημειώνεται ότι για την ελεύθερη ραδιοφωνία θα πρέπει να τηρούνται οι προβλεπόμενες προδιαγραφές και κανόνες, γιατί αλλιώς δημιουργούνται προβλήματα στις επικοινωνίες και κίνδυνοι για την πολιτική αεροπορία. Στην ανακοίνωση τονίζεται ότι το Υπουργείο θα εφαρμόζει σε κάθε περίπτωση πιστά τις διατάξεις των νόμων. Ο Πρωθυπουργός θα παραστεί την ημέρα των Θεοφανίων στις εκδηλώσεις στον Πειραιά, αποδεχόμενος πρόσκληση του Δημάρχου Ανδρέα Ανδριανόπουλου. Ο Υπουργός Εξωτερικών Κάρολος Παπούλιας θα επισκεφθεί τη Βουλγαρία από τις 8 ως τις 10 Ιανουαρίου. Διάβημα στον πρόεδρο της Βουλής Γιάννη Αλευρά έκανε σήμερα ο βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας Στρατής Κόρακας, διαμαρτυρόμενος για την αδικαιολόγητη, όπως τη χαρακτηρίζει, η αστυνομική επίθεση κατά της ειρηνικής διαδήλωσης στην τουρκική πρεσβεία χτες το βράδυ για την απελευθέρωση των γραμματέων του Κομμουνιστικού και του Εργατικού Κόμματος της Τουρκίας. Όπως είναι γνωστό, οι αστυνομικές δυνάμεις εμπόδισαν τους διαδηλωτές να φτάσουν στην πρεσβεία. Ο βουλευτής του ΚΚΕ αναφέρει στο διάβημά του ότι προφυλακίστηκε από τους αστυνομικούς. Η κυβέρνηση του Αφγανιστάν ανακοίνωσε σήμερα ότι έσπασε η πολιορκία της πόλης Χόστ και ότι φορτηγά των κυβερνητικών δυνάμεων μπήκαν στην πόλη και την εφοδίασαν με όπλα και τρόφιμα. Η Χόστ πολιορκείται εδώ και αρκετό καιρό από τους αντάρτες Μουτζαχεδίν, εκπρόσωπος των οποίων στο Πακιστάν διέψευσε τον ισχυρισμό αυτών της Καμπούλ. Είπε μάλιστα ότι οι σοβιετικές και αφγανικές κυβερνητικές δυνάμεις παραμένουν καθυλωμένες 35 χιλιόμετρα από την πόλη. Στην αρχή του μήνα, χιλιάδες Σοβιετικοί και Αφγανοί στρατιώτες εξαπέλυσαν μεγάλης κλίμακας επίθεσης για να διασπάσουν την πολιορκία της πόλης. Οι αντάρτες λένε ότι πρόκειται για τη μεγαλύτερη μάχη στον εμφύλιο που διαρκεί 9 χρόνια. Στη Μέση Ανατολή, η Αίγυπτος προειδοποίησε το Ισραήλ να μην απελάσει Παλαιστίνιους από τα κατεχόμενα εδάφη. Το Κάιρο ανακοίνωσε ότι αν το Ισραήλ προχωρήσει στα σχέδιά του και απελάσει τους 50 Παλαιστίνιους, οι προσπάθειες για ειρήνευση στη Μέση Ανατολή θα δεχθούν σοβαρό πλήγμα. Εν τω μεταξύ, ένας ακόμη Παλαιστίνιος, ο 23ος, πυροβολήθηκε και σκοτώθηκε από Ισραηλινούς στρατιώτες στα κατεχόμενα εδάφη στην Ιερουσαλήμ. Ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας Γκιτζάκ Ράμπιν δήλωσε ότι η χώρα του θα κάνει ό,τι επιβάλλεται για την ασφάλειά της και την πρόληψη νέων ταραχών. Ο κ. Ράμπιν αναφερόταν στο χθεσινό αίτημα της Ουάσιγκτον προς το Ισραήλ να μην εκτοπίσει Παλαιστινίους. Εδώ ο κ. Ράμπιν. Στο μέτωπο του πολέμου στον Κόλπο, το Ιράν και το Ιράκ υποστηρίζουν ότι οι δυνάμεις τους πέτυχαν νίκες στον κεντρικό τομέα.
Στην Τεχεράνη, ο πρόεδρος του Περσικού Κοινοβουλίου, Χασεμί Ραφσατζάνι, δήλωσε ότι οι ΗΠΑ δεν μπορούν να επιβάλλουν απαγόρευση πώλησης όπλων στη χώρα του. Είπε επίσης ότι τα ξένα πολεμικά πλοία που βρίσκονται στον κόλπο δεν μπορούν να σταματήσουν τις περσικές επιθέσεις εναντίον των υπερδεξαμένων πλοίων. Να επιστρέψουμε λίγο στην Μέση Ανατολή. Το εκτελεστικό γραφείο της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ με ανακοίνωσή του εκφράζει την ανησυχία του για όσα γίνονται στη δυτική όχθη του Ιορδάνη και την λωρίδα της Γάζας. Επίσης τονίζει την αμέριστη συμπαράσταση του κινήματος στον αγώνα του Παλαιστινιακού λαού και καλεί τη διεθνή κοινότητα και τους διεθνείς οργανισμούς να παρέμβουν αμέσως. Η παρατεταμένη παραμονή του ανθρώπου στο διάστημα μεγαλώνει το ύψος του. Αυτό τουλάχιστον ήταν το συμπέρασμα του σοβιετικού κοσμοναύτη Γιούρι Ρωμανένκο, ο οποίος επέστρεψε χθες στη Γη έχοντας καταρρύψει το ρεκόρ παραμονής ανθρώπου στο διάστημα, έμεινε περίπου 11 μήνες. Ο Ρωμανένκο είπε, στο χρόνο που έμεινε μέσα στο διαστημικό σταθμό Μυρ, ψήλωσε κατά ένα εκατοστό περίπου. Είπε επίσης ότι ένας άλλος σοβιετικός κοσμοναύτης, ο Αλεξανδρόφ, που επέστρεψε μαζί του στη Γη, ψήλωσε 1,5 εκατοστό. Η παρατεταμένη παραμονή των κοσμοναυτών στο διάστημα αποσκοπεί στο να ερευνηθεί η αντοχή και οι αντιδράσεις του ανθρωπίνου οργανισμού στην έλλειψη της βαρύτητας. Αλλά αν οι Σοβιετικοί τα πάνε καλά στις διαστημικές αποστολές τους, δεν συμβαίνει το ίδιο και με τους Αμερικανούς. Η NASA ανέστειλε επαόριστον τις πτήσεις του διαστημικού λεωφορείου μετά από προβλήματα που παρουσιάστηκαν πάλι στους οστικούς πυράβλους του Discovery. Για σήμερα προβλέπεται να συνεχιστεί ο αίθριος καιρός στη χώρα μας. Οι άνεμοι δεν θα είναι ενισχυμένοι, απέναντίον θα είναι πολύ εξασθενημένοι, ασθενείς το πολύ μέχρι μέτρη και αυτά στα πελάγη. Και να μην ξεχάσουμε και την ορατότητα που κατά τόπους το πρωί θα είναι περιορισμένη. Αναλυτικά λοιπόν, για σήμερα Πέμπτη θα έχουμε σχεδόν αίθριο καιρό σε όλη τη χώρα. Προς το βράδυ όμως, στη Δυτική Ελλάδα θα συννεφιάσει. Οι άνεμοι θα είναι γενικά βόρειο-δυτικοί, ασθενείς μέχρι μέτρη στα πελάγη, 3 με 4 μποφόρ. Και η θερμοκρασία θα κοιμαθεί στα κεντρικά και βόρεια από 3 ελάχιστη μέχρι 16 βαθμούς η μέγιστη και στα νότια από 6 μέχρι 19 βαθμούς. Τώρα για την Καλαμάτα θα έχουμε και εδώ στην αρχή αίθριο καιρό, προς το βράδυ και εδώ θα συννεφιάσει. Οι άνεμοι θα είναι ασθενείς και η θερμοκρασία θα κοιμαθεί στην πόλη από 8 μέχρι 19 βαθμούς. Και στην Αττική θα έχουμε αίθριο καιρό. Οι άνεμοι όμως θα είναι ασθενείς εδώ και η θερμοκρασία θα κοιμαθεί στην πόλη από 7 μέχρι 17 βαθμούς. Τέλος στην περιοχή Θεσσαλονίκης και εδώ αίθριος καιρός, το πρωί ρωτώ θα είναι κατά τόπους περιορισμένοι. Αν είμαι ασθενής, ενώ η θερμοκρασία θα κοιμαθεί στην πόλη από 4 μέχρι 16 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.